Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out, we'll play now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip. Στο προηγούμενο επεισόδιο, ο Κέντα ζήτησε από ένα παλιό εχθρό, το Μπένκι, τη βοήθειά του. Καθώς η Μαντόκα και ο Τζίνκα παρακολουθούν κρυφά, ο Μπένκι βάζει τον Κέντα σε ένα σκληρό πρόγραμμα προπόνησης. Είναι δύσκολο, αλλά ανάμεσα τους δημιουργείται αμοιβαία συμπάθεια. Ο Κέντα σκοπεύει να προκαλέσει τη Χίκαρου Χασάμα σε έναν επαναληπτικό αγώνα, αλλά ο Αταριγκάνι φυτρώνει εκεί που δεν το σπέρνουν. Ο αγώνας γίνεται με βελτιωμένες τις ικανότητες του Κέντα και με μια νέα ειδική κίνηση. Ένας αγώνας μέχρι τέλους. Εν τω μεταξύ, ο Μπένκι βάζει στη θέση του τον Αταριγκάνι σε μια δική του μάχη. Ταύρος εναντίον Κάβουρα με το θηλαστικό να νικάει. Η επικίνδυνη παγίδα του Μέρσι. Ο Στόρν Πίκασος έχει γίνει ακόμη πιο δυνατός. Μου φαίνεται τώρα ότι πρέπει να ανεβάσουμε τον πύχη. Ποιο είναι το πρόσφατο επίπεδο στην προπόνηση? Για την ώρα τρέχει το πρόγραμμα 21. Τζίνκα! Τζίνκα Χαγκάνε! Είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε στην επόμενη φάση της προπόνησης. 10 μέρες μπροστά από το πρόγραμμα. Ο Κιόγια Τακεγκάμι ετοιμάζεται. Τα πράγματα πήγαν ακριβώς όπως σχεδιάστηκαν. Μερσή, εμφανίσου σε παρακαλώ. Καλημέρα, αφέντη. Έφτασε η σειρά σου. Πιστεύω ότι είσαι έτοιμος. Ευχαριστώ πολύ. Φυσικά, αφέντη. Οι υπολογισμοί μου είναι άψογοι. Δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό! Δώσ' το πίσω! Θα στο δώσω, αλλά πώς να αγνοήσω ένα Beyblade που έχει χτυπηθεί τόσο? Εσύ μπορείς? Εντάξει λοιπόν, ορίστε. Ταύρος! Πάνω στην ώρα! Ο Ταύρος είναι πολύ γυαλιστερός και καθαρός και ισορροπημένος και... τι λέω! Γιατί κανείς δεν καθαρίζει ένα Beyblade όπως η Μαντόκα. Μόνο να μ' αφήνεις να το κοιτάω που και που. Ναι, αλλά μην παίρνετε θάρρος! Αυτό δεν σημαίνει ότι είμαστε φίλοι! Συνεννοηθήκαμε! Μα Μπένκι, ήσουν πολύ καλός που έκανες στον Κέντα ιδιαίτερη προπόνηση, Δεν είμαι καλός! Λοιπόν, στόχος μου είναι να νικήσω τον Τζίνκα Χαγκάνε! Καταλάβατε μόνο αυτό! Κι εγώ που έφτιαξα πιο πολύ φαγητό γιατί σκέφτηκα μήπως πεινούσε ο Μπένκι. Μπριζόλα είναι! Δεν σου αρέσει το φιλέ μινιόν? Ναι, όχι! Είναι το αγαπημένο μου, αλλά... Ας μην το αφήσουμε να κρυώσει. Η μπριζόλα μου! Η καλύτερη μπριζόλα. Λοιπόν, αλήθεια, γιατί επιμένεις τόσο να με νικήσεις, Μπέγκι? Ναι, δεν είσαι καν κυνηγός πια. Το παρατραβάς! Είναι διαταγή του Κιόγια. Όχι, δεν είναι! Ο Κιόγια δεν είναι στην πόλη τώρα! Έχασε έναν αγώνα με έναν περίεργο τύπο, ο οποίος μετά τον πήρε μαζί του. Ποιος περίεργος τύπος? Αυτός ο τύπος μου είπε ότι αν θέλω να σώσω τον Κιόγια θα πρέπει να νικήσω τον Τζίνκα. Γιατί να το κάνει αυτό? Νάτος! Είναι αλήθεια? Ποιο πράγμα? Κέντα, είναι αλήθεια ότι χρησιμοποίησες την ειδική σου κίνηση? Έμαθα ότι όλα οφείλονται στον Μπένκι. Βοήθησε πολύ. Σε βοήθησε πολύ? Ναι, έτσι είναι. Όλα οφείλονται στον Μπένκι. Όχι, μισό λεπτό. Σε παρακαλώ, προπόνησέ μας. Έλα, προπόνησέ τους λίγο. Σε παρακαλούμε πολύ, Μπένκι. Σταματήστε! Έλα, πίσω, παρακαλούμε, σε πίσω. παρακαλούμε, έλα. Δεν αρκεί αυτό! Ένας αγώνας Μπέι χρειάζεται πολεμικό πνεύμα! Μάλιστα, κύριε. Το πνεύμα να νικήσει τον αντίπαλο! Μάλιστα, κύριε. Τώρα, κραυγή! Δεν θα χάσετε, σωστά! Δεν θα χάσουμε, κύριε. Ποιος θα νικήσει!
τελείωσε λοιπόν! Εμείς θα νικήσουμε, κύριε! Σταύρος, Σταύρος, Σταύρος! Σταύρος, Σταύρος, Σταύρος! Δεν τελείωσε ακόμη! Πότε θα τελειώσει? Λοιπόν, Αλήθεια μπορούν να νικήσουν έτσι? Σίγουρα είναι πολύ καλός. Ώστε ένας τύπος. Το να νικήσω τον Γιώργια δεν ήταν εύκολο. Χρειάστηκα όλες μου τις δυνάμεις. Ποιος είναι λοιπόν αυτός ο τύπος? Περνάμε το σημείο Γ, θα φτάσουμε σύντομα. πού με πας τώρα? Σου είπα να με πας εκεί που είναι ο Τζίνκα. Τι σκοπεύεις να κάνεις όταν φτάσεις? Να τον νικήσω φυσικά, τι άλλο? Χα, δεν με κατάλαβες. Θα χάσεις Α? στην κατάσταση που είσαι τώρα. Για τι πράγμα μιλάς? Σίγουρα, Κιόγια. Κατάφερες να ολοκληρώσεις το πρόγραμμα με απίστευτη ταχύτητα και ακρίβεια. Σαν αποτέλεσμα της εκπαίδευσής σου με την καινούργια μας μηχανή, η δύναμή σου αυξήθηκε κατά 2,8. Και χάρη στην καταγραφή κίνησης που παρακολουθεί τη φόρμα σου, η ανταπόκριση του base σου ανέβηκε κατά 150%. Ελέγχεις πια την κίνηση του base σου στο χιλιοστό. Σαν Blader, με τις ικανότητες που απέκτησες, μπορείς να θεωρηθείς τέλειος. Τότε γιατί? Γιατί ακόμα κι έτσι δεν μπορείς να νικήσεις το Τζίνκα Χαγκάνε. Τι? Ακόμη κι αν επιδείξεις πανίσχυρη δύναμη. Ακόμη κι αν χρησιμοποιήσεις παγίδες. Εκείνος θα τα ξεπεράσει όλα αυτά με τη δύναμη της καρδιάς του. Θα μετατρέψει την ήττα σε νίκη. Ο μόνος τρόπος να του αντιπαρατεθείς είναι να έχεις το θάγκωμα της καρδιάς. Το θάγκωμα της καρδιάς. Τι είναι αυτό? Φτάνουμε από λεπτό σε λεπτό. Πού είμαστε? Σε ένα πάρκο που θα βοηθήσει το σκοπό μας. Το λέμε το φαράγγι του λύκου. Γιατί φαράγγι του λύκου? Ούτε ένας άνθρωπος δεν ζει εδώ σε απόσταση χιλιόμετρων. Είναι εντελώς ακατοίκητο. Οι πλαγιές είναι πολύ απότομες και κανείς δεν έχει φτάσει στην κορυφή. Και τι σχέση έχει με εμένα? Ο μύθος λέει ότι ο βασιλιάς των ζώων το λιοντάρι ρίχνει τα μικρά του στη βαθιά κοιλάδα και κρατάει μόνον αυτά που επιστρέφουν. Ο αληθινός πολεμιστής αποδεικνύει την αξία του όταν αντιμετωπίζει μια μεγάλη πρόκληση. Το λέμε το δάγκωμα της καρδιάς. Σκαρφάλωσε λοιπόν στην κορφή και ξύπνα τον πολεμιστή που κρύβεις μέσα σου. Πολύ ενδιαφέρον. Αν με βοηθήσει να νικήσω το Τζίνκα, θα κάνω τα πάντα. Περίμενε, Τζίνκα Χαγκάνε! Βασίζομαι σε σένα, Κιόγια Τατεκάμι! Κοιτάξτε τον, σαν ταύρος. Ίσως γιατί είναι ταύρος. Λοιπόν, τελείωσε το διάλειμμα! Πάμε για προπόνηση! Δεν τελειώσαμε ακόμα. Σε καμία περίπτωση! Νομίζετε ότι δυναμώσατε τόσο γρήγορα! Κουνηθείτε! Αρχικά πρέπει να εξασκηθούμε στην κραυγή άλλες 100 φορές! Ματόκα, ο Τζίνκα φαίνεται απορροφημένος σήμερα. Είναι πολύ ήσυχος. Αναρωτιέμαι τι συμβαίνει. Έχεις δίκιο. Φαίνεται κάτι να τον απασχολεί. Συμβαίνει κάτι, Τζίνκα? Όχι, πρέπει να πάω στο μπάνιο. Φαίνεται διαφορετικό, θα το ανακαίνισαν. Από τα στοιχεία που έχουμε συλλέξει, φαίνεται ότι πηγαίνει στο μπάνιο αυτή την ώρα κάθε μέρα, κύριε. Σύστημα, ξεκίνα τη διαδικασία. Πολύ καλύτερα. Τι γίνεται? Πρόκληση Blader. Δεν καταλαβαίνω. Τι
πρόκληση! Καλώς ήρθες στο Πρόκληση Blader. Είμαι ο οικοδεσπότης σου. Επισήμως ονομάζομαι Κεντρικός Υπολογιστής 53862924. Η εν συντομία merci. Μερσή! Τώρα ας γνωρίσουμε το σημερινό αγωνιστή. Κύριε, πώς λέγεστε? Εγώ... Τζίγκα θα κάνε, αλλά δεν... Καλημέρα, κύριε Τζίγκα. Στήσου στην κάμερα, παρακαλώ. Μισό λεπτό, είμαι στην τηλεόραση. Ναι, σε βλέπει όλος ο κόσμος. Τέλεια τότε! Γεια σας! Ωραία. Λοιπόν, φίλοι μου, ας ξεκινήσουμε αμέσως με την πρόκληση. Μισό λεπτό, τι πρόκληση εννοείται? Συγγνώμη, δεν γνωρίζετε την μεγάλη τηλεοπτική επιτυχία Πρόκληση Blader? Δεν το έχω ακούσει. Και είχαμε ελπίδες και για δεύτερη χρονιά. Σίγουρα θα έχετε, σίγουρα. Οι Blader περνάνε διάφορα παιχνίδια πρόκλησης για να αποδείξουν τις ικανότητές τους στο Beyblade. Με το μπέι μου? Ναι, όποιος περάσει τις περισσότερες προκλήσεις παίρνει βραβείο. Τι έχω να χάσω? Εντάξει, γιατί όχι, θα το κάνω. Ευχαριστώ πολύ. Έτοιμοι όλοι? Ας ξεκινήσουμε την πρόκληση, κύριε Τζίγκα, μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Περίμενε, Τζίνκα. Θα πάρω εκδίκηση για την ταπείνωση που ένιωσα όταν με ενίκησες. Παραλίγο. Τζίνκα, αν αυτό πρέπει να κάνω για να σε νικήσω. Όσες φορές και αν χρειαστεί. Όσες φορές και αν χρειαστεί. Δεν πρέπει να αποθύχω τώρα. Είμαι πολύ κοντά. Πρέπει να κρατηθώ. Τζίγκα! Σπηλιές. Τι είναι αυτό? Καλώς ήρθατε στο Πρόκληση Blader. Πρώτη φάση ξεκινάει. Η πρώτη πρόκληση, κύριε. Έχεις 10 δεύτερα για να τους νικήσεις όλους. Μόνο 10 δεύτερα. Γιατί είναι αδύνατο για σένα? Τίποτα δεν είναι αδύνατο. Δες με, κύριε, θα το κάνω. Έτσι, μπράβο. Τώρα δεν ξέρω τις ικανότητες σου, Blader. 3. Ήταν λάθος σου να τα ρίξεις όλα με τη μία, φίλε. Δείξ' τους, πήγασε. Νίκησα. Υπέροχα. Μόνο σε 2,87 δεύτερα. Ο χρόνος σου για την εκτίμηση της κατάστασης ήταν καθοριστικός. Περνάμε στη δεύτερη φάση. Δεύτερη πρόκληση, κύριε. Πέρασε ανάμεσα από τους πυλώνες. Τι είναι αυτό? Κοίτα πίσω σου. Αυτό θα δώσει στοιχεία για τη φυσική σου κατάσταση. Κύριε. Τι θα κάνω?
Φυσάει. Αυτό είναι. Ρίξτε τις μπούρες! Πώς θα σας φαινόταν η επίθεση τείχους, κουνόμπαλες? Άθλοι λύκοι σαν και εσάς δεν μπορούν να σταματήσουν τον βασιλιά των ζώων. Εξαφανιστείτε από μπροστά μου. Θέλετε να εκτιναχθείτε? Με εξετάζουν. Ναι, αυτό κάνουν. Προσπαθούν να καταλάβουν πόσο δυνατός είμαι. Αν είμαι πιο δυνατός ή αδύναμος από αυτούς, ποιος είναι ο καλύτερος πολεμιστής? Ο αληθινός πολεμιστής αποδεικνύει την αξία του όταν αντιμετωπίζει μια μεγάλη πρόκληση. Το λέμε το δάγκωμα της καρδιάς. Διώξε το φόβο. Δεν έχει σημασία ποιοι είναι οι αντιπαλοί μου. Λύκη ή Μπλέιντερ. Δεν έχει σημασία. Αυτό που μετράει είναι ποιος είναι πιο δυνατός. Ποιος είναι ο καλύτερος πολεμιστής. Αν θα χάσω ή θα κερδίσω. Αυτό μετράει. Δεν θα χάσω τώρα. Θα νικήσω. Σταμάτα! Κόβτω! Απομένουν 30 δεύτερα. Πάρε αυτή! Υπέροχα. Τώρα προχωράμε στην ένατη φάση. Ένατη πρόκληση, κύριε. Αυτή τη φορά είναι καλύτερα. Αν και νομίζω ότι δεν θα πέσεις εύκολα. Νίκησε το σε 60 δεύτερα. Μάλιστα, εύκολο να το λες. Ναι, είναι. Όσο μιλάμε, το ύψος θα συνεχίσει να αυξάνεται. Τώρα θα συλλέξω στοιχεία για τον Πίκασο. Επόμενη κίνηση. Απομένουν 30 δεύτερα. Το βρήκα. Πάμε, πήγασε. Μπορείς να το κάνεις. Τέλεια. Ήταν μοναδική πρόκληση, κύριε Τζίγκα. Τώρα φτάσαμε στην τελική πρόκληση. Τελευταία φάση. 3, 2, 1. Ρίξτε τις βούρες. Αυτό το bait τύπου επίθεσης είναι 30 φορές μεγαλύτερο από τα κανονικά. Δεν είναι φοβερό? Νίκησε το σε 60 δεύτερα. Θα αστείευεσαι, έτσι. Γελάω. Πρόσεχε, πήγασε. Όλα εντάξει, αν είναι να παραιτηθείς όσο πιο σύντομα τόσο το Ποιος καλύτερο. είπε ότι θα παραιτηθώ? Αλλά πώς να πολεμήσω ένα τόσο μεγάλο μπέι? Μένουν 20 δεύτερα. Πήγασε, πίδα! Ένα μεγαλύτερο μπέι δεν είναι ότι καλύτερο, γιατί είναι εύκολο να χάσει την ισορροπία του. Τρέχα, πήγασε! Και μόνο η Θέα ανακατεύει το σκληρό μου δίσκο. Αν το κάνω να χάσει την ισορροπία του, θα νικήσω. Πήγασε! Ρίξτε τις βούρες! Υπέροχα! Υπέροχα! Άλλη μια εκπληκτική πρόκληση, κύριε Τζίγκα. Τώρα, πες κάτι στο κοινό μας. Τα κατάφερα, φίλοι μου! Υπέροχα! Φτάσαμε στο τέλος για αυτή την εβδομάδα. Κιόλας! Αντιέ, φίλοι μας! Γεια σας! Περίμενε! Τι θα γίνει με το βραβείο μου? Για βραβείο θα παραλάβεις τον απόλυτο αντίπαλο Μπλέιντερ που θα σε νικήσει χρησιμοποιώντας τα στοιχεία σου, τα οποία συλλέχθηκαν σήμερα. Τα στοιχεία μου! Τι εννοείς? Τζίγκα!
πολύ ήθελες να πας στο μπάνιο? Ξέρετε την εκπομπή στην τηλεόραση που λέγεται Πρόκληση Blader? Δεν το έχω ακούσει. Ούτε κι εγώ. Αυτό σημαίνει ότι ήταν... Επέστρεψα, αφέντη. Τι έγινε με τα στοιχεία, Μερσή? Είναι αποθηκευμένα στο σκληρό μου δίσκο. Με αυτό ξέρουμε όλα τα μυστικά του Τζίνγκα και του Πίγασου. Καλή δουλειά, φίλε μου. Θα περιμένουμε τον Κιόγι για να ετοιμαστεί. Κύριε Ντότζι, μόλις λάβαμε σήμα από το φαράγγι του λύκου. Τα κατάφερε.